Καλησπέρα. Συναδέλφοι, συνάδελφοι, αγαπητοί γονείς, όλοι όσοι ήρθατε σήμερα εδώ, ανταποκρινόμενοι στο κάλεσμα του Συλλόγου Δασκάλων και Νηπιαγωγών Σάμου, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την παρουσία και τη συμμετοχή σας στην πολύ σημαντική αυτή εκδήλωση. Το θέμα της εκδήλωσής μας είναι η λεγόμενη αξιολόγηση του σχολείου και του εκπαιδευτικού, και όπως μπαίνει και από τον ακριβή τίτλο της εκδήλωσης αυτής, το πρώτο ερώτημα που τίθεται είναι το εξής. Αποτελεί πραγματικά στόχο της αξιολόγησης η αναβάθμιση της εκπαίδευσης, όπως προσπαθούν να μας πείσουν από την κυβέρνηση και το Υπουργείο Παιδείας, ή τελικά εκεί που θα οδηγήσει η εφαρμογή αυτής της διαδικασίας θα είναι η κατηγοριοποίηση των σχολείων, των εκπαιδευτικών και των ίδιων μαθητών μας? Ποιες θα είναι επίσης οι συνέπειες που θα προκύψουν από την κατηγοριοποίηση αυτή? Με τις ομιλίες που θα γίνουν από τους καλεσμένους μας που θα παρουσιάσω σε λίγο, αλλά και ακόμη περισσότερο με τις ερωτήσεις και τις τοποθετήσεις και το διάλογο από εσάς που ήρθατε εδώ, επιδιώκουμε να ανοίξει μια κουβέντα που θα φωτίσει πολλές πλευρές του συγκεκριμένου ζητήματος, τόσο από την επιστημονική πλευρά όσο και από τη συνδικαλιστική. Η εκπαιδευτική, όχι μόνο φέτος ή πέρυσι, που θα λέγαμε ότι, να το πω και έτσι, έχει αγριέψει η κατάσταση, δίνουμε ένα πραγματικά μεγάλο αγώνα, πολύμορφο. Έναν αγώνα όχι μόνο για εμάς τους ίδιους εκπαιδευτικούς, αλλά συνολικά για αυτό που ξέρουμε σήμερα ως ελληνικό δημόσιο σχολείο. Και ειδικότερα ακόμα για τα παιδιά μας, τους μαθητές μας και την κάθε λαϊκή οικογένεια. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτός ο αγώνας. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να γίνει ακόμη μεζικότερος και είναι κρίσιμο να είναι συνειδητός. Και αυτό σημαίνει ότι κατανοώ τις διαστάσεις του, κατανοώ τι είναι αυτό που θέλει να αποτρέψει. Πρόκειται τελικά για καπρίτσιο των εκπαιδευτικών που δεν θέλουν να αξιολογούνται, ή μήπως πρόκειται για μια μάχη τεράστια σημασίας ενάντια σε ένα πραγματικά χειρότερο αύριο που θέλουν να φέρουν για το σχολείο, τους εκπαιδευτικούς, τους γονείς, αλλά και τους μαθητές μας ως αυριανοί εργαζόμενοι? Έχουμε κουβεντιάσει πολλές φορές στα σχολεία, στις περιοδίες μας για την αξιολόγηση. Έχουμε θέσει σειρά ζητημάτων και στις γενικές συνελεύσεις, προσπαθώντας να αναπτύξουμε διάφορες πλευρές. Και έχουμε κουβεντιάσει προσπαθώντας να αναλύσουμε το ζήτημα αυτό και στις συσκέψεις που έχουμε οργανώσει και πέρυσι και φέτος. Η σημερινή μας εκδήλωση όμως, που εντάσσεται στο πλαίσιο των πρωτοβουλειών του Σωματείου για το σκοπό αυτό, θεωρούμε ότι μπορεί να δώσει και κάτι παραπάνω όσον αφορά την ενημέρωση και τον εξοπλισμό μας, αλλά και την αναμεταξύ μας στήριξη. Το να πάρουμε δηλαδή κουράγιο και δύναμη ο ένας από τον άλλο να συνεχίσουμε ακόμη πιο αποφασιστικά σε αυτή τη μάχη. Να καταλάβουμε τους αγώνες που δίνουμε και θα συνεχίσουμε να δίνουμε. Δεν είμαστε ο καθένας για τον εαυτό του, δεν είναι κανείς μόνος του. Έχουμε το σωματείο μας, έχουμε τον κλάδο, έχουμε τον συνάδελφό μας, συμπαραστάτη και συναγωνιστή. Πιστεύουμε λοιπόν ότι οι σημερινοί μας ομιλητές πραγματικά μπορούν να συμβάλλουν και αυτοί αποφασιστικά στην κατεύθυνση αυτή. Πρόκειται λοιπόν για τον πανεπιστημιακό καθηγητή και πρόεδρο του Παιδαγωγικού Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης του ΑΠΙΘΙΤΑ, τον κύριο Περικλή Παυλίδη, καθώς και το μέλος του. Καθώς και το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Διδασκαλικής Ομοσπονδίας της ΔΟΕ, τον συνάδελφο δάσκαλο, τον Αχιλλέα τον Ζορμπά. Τους καλωσορίζουμε λοιπόν και τους δίνουμε το λόγο. Καλησπέρα σας. Φίλες και φίλοι, συναδέλφισες και συνάδελφοι, καταρχάς να ευχαριστήσω θερμά τον Σύλλογο Δασκάλων και Νηπιαγωγών Σάμου για την πρόσκληση να συμμετάσχω σήμερα σε αυτή την εκδήλωση συζήτηση. Έρχομαι από το Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ένα τμήμα δασκάλων και ένα τμήμα το οποίο ολόψυχα στηρίζει τον αγώνα των εκπαιδευτικών και της πρώτης βαθμίδας και της δεύτερης βαθμίδας ενάντια στην αξιολόγηση, αλλά και ενάντια σε όλο το σύνολο των πολιτικών που απαξιώνουν την δημόσια εκπαίδευση, την εκπαίδευση για τα παιδιά του εργαζόμενου λαού. Ευχαριστώ λοιπόν θερμά και εκφράζω τη χαρά μου που είμαι σήμερα μαζί σας, που έχω τη δυνατότητα να σας παρουσιάσω ορισμένες σκέψεις και να συμβάλλω με αυτές στον προβληματισμό που ήδη έχετε, στις συζητήσεις που ήδη γίνονται και στους αγώνες που γίνονται για την προάσπιση
του έργου των εκπαιδευτικών, αλλά και της λειτουργίας των δημόσιων σχολείων, της δημόσιας εκπαίδευσης. Θα αναφερθώ οπωσδήποτε στο ζήτημα της αξιολόγησης και θα δομήσω την ομιλία μου σε 7-8 σημεία, κωδικοποιώντας κάποιες κρίσιμες κατά την άποψή μου ιδέες που πρέπει να έχουμε υπόψη σε αυτή τη συζήτηση και στην ευρύτερη θεωρητική και ιδεολογική αλλά και πολιτική αντιπαράθεση. Προτού μιλήσω για την αξιολόγηση, θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα. Ποιο είναι το έργο των εκπαιδευτικών που πρόκειται να αξιολογηθεί ή που αξιολογείται και σε όλο σήμερα τον ανεπτυγμένο καπιταλιστικό κόσμο και όχι μόνο? Ποιο είναι αυτό το έργο, τι πρόκειται να αξιολογηθεί, περί τίνος πρόκειται? Ξέρετε, ο κυρίαρχος λόγος κινείται στην κατεύθυνση του αυτονόητου, θεωρώντας ότι η αξιολόγηση είναι κάτι αυτονόητο και αυτό που πρόκειται να αξιολογηθεί κατά αυτονόητο τρόπο μπορεί να αξιολογηθεί και να δώσει κάποια αποτελέσματα. Και εδώ τι κάνει? Αγγίζει τον κοινό νου του μέσου ανθρώπου που έχει ήδη μια εμπειρία εργασιακής, αξιολόγησης, επιτήρησης κλπ. Σε όλους τους χώρους της καπιταλιστικής οικονομίας και θεωρεί ότι με αυτόν τον τρόπο μπορεί να πορευτεί κανείς και στον χώρο της εκπαίδευσης και να αντιμετωπίσει το έργο των εκπαιδευτικών. Ένα πρώτο ζήτημα λοιπόν που νομίζω πρέπει να θέτουμε είναι τι κάνουν οι δασκάλες και οι δάσκαλοι. Ποια είναι τα ειδοποιά χαρακτηριστικά αυτού του έργου. Γιατί αυτή η αφετηρία θα μας δώσει τη δυνατότητα μετά να περάσουμε στη συζήτηση του κατά πόσο η αξιολόγηση και η όποια αξιολόγηση συνάδει ή απάδει ουσιωδώς προς τις θεμελιώδεις ιδιαιτερότητες αυτού του έργου. Να πω κάτι τετριμένο. Οι δασκάλες και οι δάσκαλοι οποιασδήποτε βαθμίδας μεταδίδουν γνώσεις. Δεν είναι ακριβές όμως αυτό. Δεν μεταδίδουν οποιασδήποτε γνώσεις. Ας το πούμε λίγο αφοριστικά, νομίζω θα γίνει εύκολος κατανοητό. Οι δασκάλες και οι δάσκαλοι ξεκινούν από την πρώτη βαθμίδα. Μεγάλη συζήτηση εδώ πέρα, ποιος ο ιδιαίτερος ρόλος της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, του δημοτικού σε αυτή την κατεύθυνση, οδηγούν μαθήτριες και μαθητές σε γνωστικά πεδία πέραν της καθημερινής εμπειρίας. Παίρνουν τις μαθήτριες και τους μαθητές από έναν κόσμο βιωμάτων και αρχίζουν κλιμακωτά να οδηγούν τα παιδιά των ανθρώπων στον κόσμο της επιστήμης και του πολιτισμού. Σε επιτεύγματα δηλαδή καθολικά της ανθρωπότητας. Άρα δεν είναι μια οποιαδήποτε γνώση. Πηγαίνει πέραν αυτού που μπορούν να μάθουν οι μαθήτρες και οι μαθητές πριν το σχολείο και εκτός του σχολείου. Είναι μια ιδιαίτερη γνώση. Αλλά αυτή η γνώση είναι κρίσιμη εξαιρετικά. Γιατί αυτή η γνώση επιτρέπει στις μαθήτρες και στους μαθητές, στους ανθρώπους του μέλλοντος, να δουν τον κόσμο τους με τα μάτια της ανθρωπότητας. Όπως η ανθρωπότητα στα πεδία της επιστήμης, της τέχνης, του πολιτισμού μπορεί και βλέπει τον κόσμο. Είδε τον κόσμο και μπορεί να τον βλέπει. Άρα λοιπόν πρόκειται για μια γνώση που υλοποιεί μια διαδικασία ανάβασης από την εμπειρία στο επίπεδο των καθολικών επιτευγμάτων του πολιτισμού. Γι' αυτό αυτή η γνώση, προκειμένου να κατακτηθεί, συνάπτεται άμεσα με ένα δεύτερο σημείο, εξόχως κομβικό του έργου των εκπαιδευτικών, με την καλλιέργεια των νοητικών ικανοτήτων και των συναισθηματικών. Και το να αισθανόμαστε και να συναισθανόμαστε τον κόσμο είναι κάτι που επίσης πρέπει να καλλιεργήσουμε. Δεν μπορούμε να μεταδώσουμε γνώση, αυτή τη γνώση, χωρίς να καλλιεργήσουμε ικανότητες. Δεν πρόκειται για την κατάκτηση της γλώσσας, του μαθηματικού λογισμού. Στην ουσία οι δασκάλες και οι δάσκαλοι με την πληθώρα των παιδαγωγικών και διδακτικών τους δραστηριοτήτων οικοδομούν θεμελιώδεις νοητικές ικανότητες. Γιατί μόνο με αυτές μπορείς να κατακτήσεις αυτά τα επιτεύγματα του πολιτισμού, για τα οποία έκανα ήδη λόγο. Και κάνουν και κάτι ακόμα. Κάνουν πολλά, αλλά τουλάχιστον το τρίτο που θα πω είναι επίσης εκ των όνων κάνευ, είναι εξαιρετικά κρίσιμο. Συμβάλλουν στη διαμόρφωση μαθησιακού ενδιαφέροντος και στάση ζωής. Είναι αυτονόητο ότι τα παιδιά καταλαβαίνουν γιατί βρέθηκαν στο σχολείο, γιατί πρέπει να καταπιαστούν με όλα αυτά που έχει να τους προσφέρει το σχολείο, οποιοδήποτε σχολείο. Δεν είναι αυτονόητο. Δεν το έχουν μέσα τους, δεν είναι έμφυτο και για ένα μεγάλο διάστημα της ζωής τους αυτό είναι ζητούμενο. Οι δασκάλες και οι δάσκαλοι οποιασδήποτε βαθμίδας δίνουν και ένα άλλο μάθημα. Ένα μάθημα που αφορά στην ενεργοποίηση, στην ενίσχυση, στην υποστήριξη του ενδιαφέροντος προς όλα αυτά τα σημαντικά και ωραία που έχει να τους προσφέρει το σχολείο, που έχει κατακτήσει η ανθρωπότητα.
Είναι ένα μάθημα, αν θέλετε, το πω λίγο με έναν ιδιότυπο τρόπο γοητείας των παιδιών προς αυτά που έχει να τους προσφέρει η εκπαίδευση. Τώρα, προκειμένου λοιπόν να τα κάνουν όλα αυτά οι εκπαιδευτικοί, οι δασκάλες και οι δάσκαλοι, θα πρέπει να εμπλακούν σε μια εξαιρετικά σύνθετη δραστηριότητα, εξαιρετικά απαιτητική, μη στερεότυπη, με πληθώρα απρόβλεπτων στιγμών. Και βεβαίως σε αυτή τη δραστηριότητα οι εκπαιδευτικοί θα πρέπει να έχουν διαρκώς ένα αίσθημα υψηλής ευθύνης. Είναι μια δραστηριότητα υψηλής ευθύνης και βεβαίως διαρκούς φροντίδας. Γιατί άραγε? Πρώτον, γιατί οι εκπαιδευτικοί έχουν τη μεγάλη ευθύνη για τη σωματική και ψυχική συναισθηματική ασφάλεια των μαθητών και των μαθητριών. Ατόμων δηλαδή τα οποία λόγω ηλικίας στερούνται την ικανότητα ευθύνης ή πλήρους ευθύνης του εαυτού τους. Για μεγάλο διάστημα, ουσιαστικά μέχρι και το τέλος των ηλικιακών τάξεων, έτσι, οι εκπαιδευτικοί έχουν την, αν όχι την αποκλειστική, τη μέγιστη ευθύνη. Και από αυτή τη σκοπιά η δραστηριότητά τους, επίσης η ευθύνη αυτή δεν είναι στιγμιαία, εκτείνεται σε όλες τις στιγμές της σχολικής ζωής. Από αυτή τη σκοπιά η δραστηριότητά τους είναι εξορισμού αγχογόνος. Προκαλεί άγχος. Γιατί έχουν την ευθύνη για το πιο ευαίσθητο και το πιο σημαντικό, αν θέλετε, τμήμα της ανθρωπότητας. Την έχουν αυτοί οι δασκάλες και οι δάσκαλοι. Ένα στοιχείο να σας δώσω, έχετε ίσως πληθώρα άλλων στοιχείων υπόψη για το πόσο αγχογόνος είναι αυτή η δραστηριότητα, αυτό το είδος εργασίας. Το 2000 υπάρχουν οι εκτιμήσεις της UNESCO. Το 2017 η Αμερικανική Ομοσπονδία Εκπαιδευτικών για την ποιότητα της εργασιακής ζωής, μέσα από μια μεγάλη έρευνα, αποκάλυψε ότι το 61% των εκπαιδευτικών αισθάνεται άγχος συχνά ή πάντα κατά τη διάρκεια της εργασίας. Έτσι. Και μπορούμε να βρούμε και άλλα στοιχεία. Τώρα, μια άλλη ιδιαιτερότητα του έργου των εκπαιδευτικών είναι ότι είναι ένα έργο δυναμικό. Δεν μπορεί να μείνει σε μια στιγμή και να την επαναλαμβάνει. Είναι ένα έργο που επηρεάζεται από πληθώρα παραγόντων, απρόβλεπτων, διαρκώς μεταβαλλόμενων, εν πολλοίς πρωτόγνωρων. Γιατί σε αυτή τη δραστηριότητα εμπλέκεται η υποκειμενικότητα των μαθητών και μαθητριών. Οι μαθητές και οι μαθήτριες δεν είναι ένα παθητικό υλικό, έτσι, το οποίο μπορεί να δεχτεί οτιδήποτε. Εμπλέκονται ενεργητικά με την ιδιοσυγκρασία τους, το χαρακτήρα τους, τις συνήθειές τους, τις νοοτροπίες τους, την προσωπικότητά τους. Όλα αυτά τα στοιχεία που επίσης δεν είναι στερεότυπα, ποικίλουν από άτομο σε άτομο. Οι μαθητές μας και οι μαθήτριές μας κουβαλούν τη βιογραφία τους, αλλά και τη βιογραφία των οικογενειών τους. Και αυτό είναι ένα ενεργητικό και κρίσιμο στοιχείο μέσα στις τάξεις, μέσα στο έργο των εκπαιδευτικών. Γι' αυτό το λόγο οι εκπαιδευτικοί δεν μπορούν να έχουν ένα πρωτόκολλο με 30, 40, 50 ενέργειες και να λειτουργούν με βάση αυτό. Πάρα πολύ συχνά, έτσι, καλούνται να διδάξουν αλλά και να αλληλεπιδράσουν παιδαγωγικά, κάνοντας διαρκώς επινοήσεις, κάνοντας διαρκώς τροποποιήσεις αυτού που είχαν σχεδιάσει, προσπαθώντας ενίοτε να ανιχνεύσουν την κατάσταση που έχουν μπροστά τους. Ποτέ μια ώρα διδασκαλίας δεν γίνεται πανομοιότυπα από τάξη σε τάξη, από εβδομάδα σε εβδομάδα. Το ξέρετε πολύ καλά, το ξέρουμε πολύ καλά. Πολύ περισσότερο από χρονιά σε χρονιά. Και βεβαίως θα πρέπει να έχουμε υπόψη, θα το τονίσω αυτό, ότι αυτό που έχουν απέναντί τους οι δασκάλες και οι δάσκαλοι και εκφράζονται στο χαρακτήρα, στην οτροπία, στην προσωπικότητα των μαθητών και μαθητριών, είναι οπωσδήποτε η κατάσταση των οικογένειων, αλλά ακριβέστερα η κατάσταση της κοινωνίας. Τονίζω γιατί απέναντί μας έχουμε υποκείμενα, έχουμε ζωντανά υποκείμενα, έχουμε προσωπικότητες. Έστω και προσωπικότητες που είναι στη φάση της διαμόρφωσής τους. Απέναντί μας ως δασκάλες και δάσκαλοι έχουμε την κατάσταση των οικογενειών, την κατάσταση της κοινωνίας και πολύ συχνά καλούμαστε προκειμένου στοιχειοδός να υλοποιήσουμε κάποιες πτυχές του έργου μας, να αναμετρηθούμε με αυτή την κατάσταση. Να τα βγάλουμε πέρα με αυτό. Πόσα προβλήματα που ταλανίζουν σήμερα τα παιδιά. Πόσα προβλήματα ενίοτε πολύ έτσι σκληρά, που τα βλέπουμε και κάποιες φορές μας ευνηδιάζουν, μας αγχώνουν πρωτόγνωρα ή που έχουν να κάνουν με τη σχολική βία, με ένα σωρό φαινόμενα τέτοια.
δεν προκύπτουν ακριβώς από καταστάσεις που διαμορφώνονται εκτός της τάξης, εκτός του σχολείου, αλλά εισβάλλουν μέσα στο σχολείο. Εισβάλλουν μέσα στο σχολείο και υπονομεύουν, περιορίζουν, ανατρέπουν το έργο μας. Έτσι λοιπόν θα έλεγα ότι το έργο των εκπαιδευτικών ούτως ή άλλως επηρεάζεται από όλες τις συνθήκες ζωής των μαθητών και μαθητριών, αλλά επίσης επηρεάζεται και από όλες τις συνθήκες ζωής των ίδιων των εκπαιδευτικών. Είναι κάτι που το ξεχνάμε. Οι δασκάλες και οι δάσκαλοι δεν είναι μια καθαρή νόηση, ένας καθαρός εγκέφαλος που μπορεί να προγραμματιστεί και να υλοποιήσει κάποια πράγματα. Είναι ζωντανές προσωπικότητες και στον ψυχισμό τους αποτυπώνονται όλες οι συνθήκες ζωής τους, όλα όσα βιώνουν. Και αυτά με τον ένα τον άλλο τρόπο εισέρχονται μέσα στο έργο τους, σε αυτό που κάνουν, μέσα στις τάξεις. Άγχος, εργασιακή επισφάλεια, μεγάλος εργασιακός φόρτος, εξουθένωση, περιπτώσεις κατάθλιψης κλπ. Όλα αυτά με τον ένα τον άλλο τρόπο επηρεάζουν αυτό που κάνουν μέσα στις τάξεις. Γιατί δουλεύουμε ως δασκάλες και δάσκαλοι με την νόηση και με το συναίσθημα. Η συναισθηματική μας κατάσταση που προκύπτει από τις ευρύτερες συνθήκες ζωής των εκπαιδευτικών είναι κάτι κρίσιμο και ενεργητικό στον ίδιο τον δρόμο με τον οποίο διδάσκουμε. Και βεβαίως αυτό δεν είναι, το λέω γιατί υπονοώ ότι δεν διδάσκουμε με ευσυνειδήσια, αλλά αναπόφευκτα εκφράζεται στο έργο μας. Έτσι λοιπόν θα έλεγα ότι το έργο των εκπαιδευτικών μπορεί να είναι αποτελεσματικό όταν συντρέχει πληθώρα παραγόντων ευνοϊκών προς αυτό. Δεν μπορεί να είναι αποτελεσματικό μόνο με έναν παράγοντα, με βάση κάποια βελτίωση σε ένα μόνο τομέα. Και σε κάθε περίπτωση το έργο των εκπαιδευτικών μπορεί να είναι αποτελεσματικό και να βελτιώνεται όταν αναπτύσσεται ο πιο κρίσιμος παραγοντάς του. Η προσωπικότητα των εκπαιδευτικών, η προσωπικότητα της δασκάλας και του δασκάλου. Όχι μόνο η νόηση, μια πλευρά, οι γνώσεις κλπ. Η προσωπικότητα. Όταν οι εκπαιδευτικοί, γιατί εργάζονται ως προσωπικότητες, μπορούν να αναπτύσσουν ως προσωπικότητες και να αισθάνονται ικανοποίηση από αυτό που κάνουν. Γιατί ο πλούτος, ο δημιουργικός της κάθε προσωπικότητας δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί στο εκπαιδευτικό έργο, όπως δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί ο πλούτος της προσωπικότητας των αντίστοιχων δημιουργών στην τέχνη ή στην επιστήμη, αν δεν αισθάνονται ικανοποίηση. Ένα έργο μπορεί να είναι κοπιώδες, αλλά δεν θα γίνει δημιουργικά, αν δεν αισθάνεσαι ικανοποίηση, αν δεν βρίσκεις νόημα, αν δεν βρίσκεις σημασία σε αυτό που κάνεις. Οι δασκάλες και οι δάσκαλοι λοιπόν πρέπει να βρίσκουν νόημα και σημασία σε αυτό που κάνουν και να αισθάνονται ικανοποίηση για να ενεργοποιήσουν το δημιουργικό τους πλούτο, ερχόμενες και ερχόμενοι πολύ συχνά, όπως είπα, αντιμέτωποι και αντιμέτωπες με εξαιρετικά δύσκολες και απρόβλεπτες συνθήκες. Αν όλα αυτά έχουν, με τον τρόπο που προσπάθησα αδρομερώς να τα σκιαγραφίσω, ας πάμε τώρα στην αξιολόγηση και να δούμε τι επιχειρεί να κάνει η αξιολόγηση και τι αποτελέσματα μπορεί να έχει. Μιας και αυτό είναι από τα βασικά ερωτήματα, όπως είπε και ο πρόεδρος του Συλλόγου, της σημερινής μας συζήτησης. Η αξιολόγηση. Πρώτα απ' όλα, ένα ερώτημα. Γιατί παγκοσμίως επιχειρείται η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών και των εκπαιδευτικών μονάδων? Θα το θέσω με βάση τώρα τη βιβλιογραφία καθαρά. Αυτά που σας λέω πρωτήτερα θα τα εξετάσω παραπέρα σε σχέση με την αξιολόγηση. Αλλά ένα επόμενο ερώτημα είναι γιατί παγκοσμίως? Γιατί από τη μία άκρη ως την άλλη του παγκοσμίως κυρίαρχου καπιταλιστικού συστήματος οι εκπαιδευτικοί υφίστανται διαδικασίες αξιολόγησης. Θα έλεγα γιατί η αξιολόγηση δεν είναι ποτέ κάτι αυτόνομο και τεχνικό, αλλά είναι ουσιωδώς συνδεδεμένο με όλες τις παγκοσμίως κυρίαρχες πολιτικές, αποκαλούνται συμβατικά νεοφιλελεύθερες. Ας υιοθετήσουμε τον όρο. Έτσι για λόγους ως όρο εργασίας. Γιατί συνάπτονται άμεσα με όλες τις πολιτικές μετάλλαξης των δημόσιων εκπαιδευτικών συστημάτων. Τις θέσεις των εκπαιδευτικών ως εργαζομένων μέσα σε αυτά, τη σχέση του δημόσιου σχολείου με την κοινωνία και τους εργαζόμενους, τον τρόπο με τον οποίο οι ίδιες οι μαθητές και οι μαθήτρες θα φοιτούν σε αυτό το σχολείο. Δεν είναι κάτι αυτόνομο, δεν είναι κάτι τεχνικό. Και είναι από θεωρητική, ιδεολογική αλλά και πολιτική σκοπιά εξόμως ασφαλμένο και τελικά χειραγωγικό και παραπλανητικό και χειραγωγικό να βλέπουμε την αξιολόγηση ως να είναι κάτι αυτόνομο. Ως μια ξεχωριστή διαδικασία. Δεν μπορούμε να την καταλάβουμε σωστά αν τη δούμε με αυτόν τον τρόπο. Και εκτός αυτού, ουσιαστικά όλοι αυτοί οι θεσμοί που παράγουν σήμερα εκπαιδευτική πολιτική παγκοσμίως δεν την βλέπουν την αξιολόγηση ως κάτι αυτόνομο. Να σας δώσω τώρα μια μικρή γεύση για αυτό. Ξέρετε, δηλαδή για το τι άλλο συνδέεται με την αξιολόγηση.
Έτσι, για τα άλλα ζητήματα με τα οποία, να το πω απλοϊκά, πάει πακέτο η αξιολόγηση. Θα ξέρετε μάλλον την έκθεση του ΩΣΑ, είχε το 2018 με τίτλο «Για ένα λαμπρό μέλλον της εκπαίδευσης στην Ελλάδα». Είχε γίνει επικυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ τότε. Είναι αυτή η έκθεση που έλεγε καλώς εκάνατε και αξιοποιήσατε τους αναπληρωτές. Καλώς εκάνατε, γιατί δεν παίρνουν μισθό το καλοκαίρι, αυτό βοήθησε με βάση τα δημοσιονομικά μέτρα που είχε τότε πάρει η Ελλάδα. Αλλά πέραν αυτού, σε αυτή την έκθεση, ο ΩΣΑ, και το κάνει για κάθε χώρα, δεν το κάνει μόνο για μας, έτσι, έλεγε και τα εξής. Τα σχέδια βελτίωσης των σχολείων δεν μπορούν να είναι αποτελεσματικά χωρίς ειλικρινή αξιολόγηση. Είναι το 18 που τα λέει αυτά. Τη συνεισφορά στην παιδαγωγική διαδικασία του κάθε εκπαιδευτικού και τελικά χωρίς μια διαδρομή, προσέξτε το αυτό, διακοπής της απασχόλησης των αδύναμων εκπαιδευτικών. Αυτό είναι κείμενο που μπορεί να το βρει κανείς στο διαδίκτυο. Διακοπής. Άρα η αξιολόγηση, ξέρετε, πάει πακέτο. Αν ο ΩΣΑ έτσι το σκέφτεται. Και με τη διακοπή. Και συνεχίζει. Η παιδαγωγική αυτονομία μπορεί να είναι αποτελεσματική μόνο αν πηγαίνει χέρι-χέρι με τη θεσμική αυτονομία και την ενίσχυση της θέσης των διευθυντών. Είναι κείμενο του 18. Την ικανότητά τους να αξιολογούν και να επιλέγουν το προσωπικό της σχολικής μονάδας. Χωρίς αυτή την κρίσιμη πλευρά η παιδαγωγική αυτονομία δεν έχει νόημα. Δεν τα λέει μόνο για την Ελλάδα ΩΣΑ, και τα λέει το 18. Αν λοιπόν νομίζει κανείς ότι η αξιολόγηση είναι απλά πήρες ένα βαθμό, μετά σε χαϊδέψανε λίγο στην πλάτη, σου κάνανε και μια επιμόρφωση και τελείωσε το πράγμα, έτσι, αν κάποιος ή κάποια πηγαίνει μέχρι εκεί, αυτοπατάτε. Ή δεν έχει πληροφόρηση ή αυτοπατάτε. Θα ήταν κάτι απολύτως ψευδές αυτό το πράγμα. Και βεβαίως να θυμίσω και κάτι ακόμα για να μην πάω παραπέρα, δεν θα κουράσω με παραπομπές και κείμενα κλπ. Την ομιλία του Μητσοτάκη στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης το 18, όπου έλεγε τότε όταν βγήκε αυτή η έκθεση του ΩΣΑ, η παιδεία έχει ανάγκη από αυτόνομα και δημιουργικά σχολεία. Με πολύ μεγαλύτερη ελευθερία στην οργάνωση, στη διαχείριση πόρων, στην επιλογή του διδακτικού προσωπικού, στην κατάρτιση προγράμματος σπουδών. Με αξιολόγηση παντού. Με αξιολόγηση παντού, αλλά και με αυτόνομα σχολεία που επιλέγουν προσωπικό. Έτσι. Τα έχει πει ο Μητσοτάκης. Η γονεϊκή επιλογή, το αυτόνομο σχολείο, η αυτόνομη πρόσληψη και απόλυση. Μια πραγματικότητα που είναι στην ημερήσια διάταξη. Που είναι στην ημερήσια διάταξη. Εντάξει. Και που ουσιαστικά καθιστά ενδυνάμει όλους τους εκπαιδευτικούς, τους βάζει στη θέση του αναπληρωτή και της αναπληρώτριας. Του αιωνίου αναπληρωτή και της αιώνιας αναπληρώτριας. Τώρα, πηγαίνοντας παραπέρα στο ζήτημα της αξιολόγησης, μια ακόμη γενική επισήμαση, θα έλεγα ότι η αξιολόγηση, πέραν το ότι υπηρετεί την ευρύτερη διαδικασία καπιταλιστικής αναδιάρθρωσης της δημόσιας εκπαίδευσης, η νεοφιλελεύθερης μετάλλαξης, όπως θα ακούσει κανείς να την αποκαλέσει, έχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό. Εισάγει στην εκπαίδευση κατεξοχήν μεθόδους διαχείρισης του εργατικού δυναμικού των αφεντικών. Είναι δάνεια πρακτική από κατεξοχήν καπιταλιστικές μεθόδους ελέγχου των εργαζομένων, όπου ο εργαζόμενος θα πρέπει να μετράται. Θα πρέπει να παίρνει βαθμό, θα πρέπει να μετράται, να παίρνει κάποιος ένα 3, ένα 5, ένα 6, ένα 7. Θα πρέπει να έχει κριτήρια μέτρησης. Θα πρέπει να βρίσκεται διαρκώς υπό παρακολούθηση. Θα πρέπει να βρίσκεται διαρκώς υπό επιτήρηση. Σε συνάρτηση με αυτά που σας είπα, με ένα καθεστώς επισφάλειας εργασιακής, αποσταθεροποίησης, με ένα καθεστώς διαρκούς εξαναγκασμού. Θα πρέπει ο εργαζόμενος να είναι διαρκώς μετρήσιμος, διαρκώς υπό επιτήρηση, χωρίς καμία εγγύηση εργασιακής σταθερότητας και ασφάλειας. Είναι μια πρακτική γνωστή στα αφεντικά, πολύ οικία στα αφεντικά, η οποία βάζει τους εκπαιδευτικούς σε ανταγωνιστικές ατραπούς, τους εξατομικεύει, τους κατακαιρματίζει, τους αποσπά, τους αποξενώνει, καλλιεργεί ουσιαστικά ανταγωνιζόμενα μεταξύ τους σχολεία, σχολικές μονάδες, ανταγωνιζόμενους και εκπαιδευτικούς, δασκάλες και δασκάλους. Τώρα, η αξιολόγηση, αυτό είναι το επόμενο σημείο που θα ήθελα να επισημάνω, ενοχοποιεί εκ προημίου τους εκπαιδευτικούς. Η αξιολόγηση, και μιλάω για την αξιολόγηση με βάση όλα όσα μπορούμε να αντιληφθούμε ως αξιολόγηση αυτή την κατάσταση. Δεν μιλάμε για κάτι άλλο από κάποια άλλη πραγματικότητα. Έτσι. Η αξιολόγηση υπηρετεί μία διαδικασία μετακύλησης της ευθύνης από
τις κυρίαρχες πολιτικές και κοινωνικές ταξικές δυνάμεις που αυτή τη στιγμή διαχειρίζονται την εκπαίδευση, μετακυλεί την ευθύνη από αυτές τις δυνάμεις στους εκπαιδευτικούς. Χρεώνει τους εκπαιδευτικούς με στοιχεία που παράγει, με στοιχεία που θα παραγάγει, με αριθμούς, τα οποία στον κοινό νου, στον απλό άνθρωπο έχουν τη δύναμη των αριθμών, χρεώνει στους εκπαιδευτικούς την ευθύνη για πληθώρα ζητημάτων της σχολικής ζωής και με έναν τρόπο, θα λέγαμε, κάπως μαγικό. Απομακρύνει την ευθύνη από αυτούς που πραγματικά είναι οι αφέντες της ζωής και του πλούτου και αποφασίζουν για το πώς θα λειτουργήσει η εκπαίδευση. Όσον αφορά την προβληματική κατάσταση των σχολείων, τις χαμηλές επιδόσεις των μαθητών, κατά κόρον αυτό γίνεται. Οι χαμηλές επιδόσεις των μαθητών, που ξέρουμε πολύ καλά, κάθε δασκάλα και κάθε δάσκαλο ξέρει ότι ό,τι κάνουν οι μαθητές εκφράζεται η πραγματικότητα στην οποία ζουν καθημερινά. Χρεώνονται στους εκπαιδευτικούς. Πληθώρα προβλημάτων της σχολικής ζωής, από τη σχολική βία μέχρι ζητήματα ρατσισμού κλπ. Χρεώνονται στους εκπαιδευτικούς. Ενώ απενοχοποιούνται οι κυρίαρχες εκπαιδευτικές και κοινωνικές πολιτικές, αλλά και οι δυνάμεις που τις εφαρμόζουν. Θέλετε ένα παράδειγμα πρόσφατο. Ένα πρόσφατο παράδειγμα. Πάλι σχετίζεται με τον ΟΗΕ και τον ΩΣΑ και την πίζα. Το άρθρο, ίσως το έχετε προσέξει, του Ανδρέας Σλέιχερ, νομίζω είναι πολύ χαρακτηριστική περίπτωση το άρθρο αυτό, που δημοσιεύτηκε ηλεκτρονικά στο Capital.gr. Και αφορούσε είναι ο υπεύθυνος του ΩΣΑ για το πρόγραμμα PISA, για το πρόγραμμα Διεθνούς Αξιολόγησης Μαθητών, PISA. Ο υπεύθυνος του ΩΣΑ. Το άρθρο του Αντρέα Σλέιχερ είχε τίτλο «Σχεδιάζοντας την εκπαιδευτική απάντηση της Ελλάδας στις πραγματικότητες του 21ου αιώνα». Τι κάνει εκεί πέρα? Κοιτάξτε ένα διανοητικό άλμα που κάνει στο capital.gr, θα το βρείτε. Λέει, πέσανε οι επιδόσεις των μαθητών σας. Πέσανε στο PISA. Ποιο το συμπέρασμα? Οι διευθυντές στην Ελλάδα πρέπει να προσλαμβάνουν τους εκπαιδευτικούς. Η Ελλάδα εδώ πέρα ακόμα υστερεί σχετικά με άλλες χώρες. Σε άλλες χώρες είναι το 50% και το 60% επιλέγονται από τους διευθυντές εκπαιδευτικοί. Δηλαδή στην ουσία τι? Προσλαμβάνεσαι και εργάζεσαι για σύντομο χρονικό διάστημα από τον διευθυντή. Κοιτάξτε το συμπέρασμά του. Καταλαβαίνετε εργασιακά που μας πάει αυτό. Χρεώνουν λοιπόν στους εκπαιδευτικούς το αποτέλεσμα του PISA? Βεβαίως το κάνουν. Ο υπεύθυνος πήρε το ΩΣΑ, το έχει κάνει. Μας το έχει γράψει, μας το έχει πει. Τι άλλο να περιμένουμε? Το έχει πει ξεκάθαρα. Η αξιολόγηση λοιπόν φορτώνει στους εκπαιδευτικούς τα βάρη για κυρίαρχες πολιτικές που έχουν ταξικό στίγμα. Και συγκεκριμένες πολιτικές δυνάμεις που υπηρετούν συγκεκριμένα ταξικά σύστηματα. Την ευθύνη από αυτές τις δυνάμεις την παίρνει και τη φορτώνει στους εκπαιδευτικούς. Τώρα, η αξιολόγηση συγκροτεί έναν ολόκληρο μηχανισμό γραφειοκρατικού ελέγχου της σχολικής ζωής. Έτσι. Παράγει γραφειοκρατία. Υποχρεώνει τους εκπαιδευτικούς να καταπιαστούν με ένα ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων, καταγραφής, δήλωσης, επίδειξης, παρουσίασης κλπ. Και ουσιαστικά επιχειρεί απολύτως γραφειοκρατικά να μετρήσει ένα εξαιρετικά σύνθετο σύστημα διδακτικών και παιδαγωγικών πρακτικών και σχέσεων, που είναι στην ουσία του μη μετρήσιμο. Θα σας πω μόνο μια μικρή γεύση. Έχετε υπόψη όλες και όλοι το νόμο 4823 του 21, το άρθρο 67, το περίφημο άρθρο για την αξιολόγηση της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και την ΚΙΑ του 99-50, όπου μεταξύ άλλων θα πρέπει να αξιολογηθεί. Και καθαρά γραφειοκρατικά. Μερικά δείγματα. Τι θα πρέπει να αξιολογηθεί, τι θα αξιολογήσουν οι αξιολογητές? Το μετασχηματισμό του γνωστικού αντικειμένου σε σχολική γνώση. Τη σύνδεση του μαθήματος με την προϋπάρχουσα γνώση των μαθητών. Την ενεργητική συμμετοχή όλων των μαθητών στη μαθησιακή διαδικασία. Την ενεργοποίηση μαθησιακών διαδικασιών που προωθούν τη βαθιά κατανόηση και την κριτική σκέψη. Την επίλυση διαφορών και την πρόσληψη και διαχείριση συγκρούσεων. Τον αναστοχασμό της διδασκαλίας, την κριτική επανεξέταση της σχέσης στόχων, αντίστοιχων διδακτικών, μαθησιακών και αξιολογικών δράσεων. Μια μικρή γεύση, ξέρετε πολύ καλά, τα παιδεία είναι πολύ περισσότερα. Αν δεν πρόκειται για γραφειοκρατικό τερατούργημα, η αντίληψη ότι μπορεί κανείς όλα αυτά που είναι υπαρκτά στοιχεία της σχολικής ζωής, ότι μπορεί να τα μετρήσει και να βάλει βαθμούς, αν δεν είναι αυτό γραφειοκρατικό τερατούργημα, τότε τι είναι? Δεδομένων όλων αυτών, θα ήθελα να προχωρήσω. Σας είχα πει στην αρχή πώς αντιλαμβάνομαι το εκπαιδευτικό έργο. Έτσι. Θα ήθελα να προχωρήσω με ένα πολύ κατηγορηματικό συμπέρασμα. Η αξιολόγηση είναι αυθαίρετη.
Και εντάξει, να το μετριάσω λίγο. Είναι εν πολλής αυθαίρετη. Προφανώς ένας έμπειρος εκπαιδευτικός που μπαίνει μέσα σε ένα τάξη μπορεί να καταλάβει κάποια πράγματα από το έργο μιας ή ενός συναδέλφου. Αλλά είναι εν πολλής αυθαίρετη. Επιχειρεί να μετρήσει πληθώρα ζητημάτων τα οποία ούτε οι εκπαιδευτικοί δεν μπορούν ανα πάσα στιγμή να τα ελέγχουν, ούτε οι ίδιοι εκπαιδευτικοί δεν μπορούν ανα πάσα στιγμή, όσο έμπειροι και να είναι, να τα έχουν υπό παρακολούθηση, υπό υπολογισμό όταν κάνουν το έργο τους. Έτσι, και βεβαίως σε σύντομο χρονικό διάστημα, σε ευκαιριακές παρακολουθήσεις, και ας είναι όχι μόνο ο σχολικός σύμβουλος, είναι ο διευθυντής, όποιος θέλει να είναι. Δεν μπορούν να εξαχθούν σοβαρά συμπεράσματα για ένα ευρύτατο φάσμα στιγμών της εκπαιδευτικής και παιδαγωγικής δραστηριότητας. Σύμβουλοι και διευθυντές θα αξιολογούν τους εκπαιδευτικούς με βάση οπωσδήποτε αναπόφευκτα κάποια στιγμιότυπα, κάποιες επιδερμικές εντυπώσεις. Και ένα άλλο μεγάλο ερώτημα είναι με βάση ποια κριτήρια και ποια πρότυπα. Το έχω θέσει, το θέτω κάθε φορά που μιλώ για αυτά τα πράγματα. Ποια είναι τα πρότυπα, ποια είναι τα κριτήρια. Μπορούμε να έχουμε μια καταπροσέγγιση αντίληψη για το ένα ή το άλλο, αλλά ποια είναι τα κριτήρια για να πάρεις άριστα. Ποια είναι τα κριτήρια για να βρεθείς μέτρια και μέτριος. Τα κριτήρια που ισχύουν σε όλες τις τάξεις. Από την Κρήτη μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Τα κριτήρια που ισχύουν σε όλα τα σχολικά περιβάλλοντα. Έτσι. Από το Δεδροπόταμο και το Μενίδη μέχρι, ας πούμε, το κέντρο της Αθήνας ή την Καλαμαριά στη Θεσσαλονίκη. Ποια είναι τα κριτήρια άραγε. Ποια μπορεί να είναι η βέλτιστη στάση, αντίδραση των εκπαιδευτικών επιθυμάτων ποικίλων καθημερινών μέσα στη σχολική τάξη. Ποιος μπορεί να μας τα επιδείξει, ποιο το μέτρο βαθμολόγησης, έτσι, και μάλιστα και ταξινόμησης και κατηγοριοποίησης των εκπαιδευτικών και των σχολείων. Τώρα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Ουσιαστικά, αν έθετα το ερώτημα ποιος μπορεί να μας δείξει μπορούμε σαφώς να μεταδώσουμε εμπειρία. Δασκάλες και δάσκαλοι οποιασδήποτε βαθμίδας μπορούμε να μεταδώσουμε γνώσεις και εμπειρία σε συναδέλφους και συναδέλφους. Αλλά θα ήταν, πιστεύω, εξαιρετικά αίωνο να επιχειρήσει κανείς να μας πει αυτό είναι το βέλτιστο εκπαιδευτικό έργο. Και ότι μπορεί κάποιος να εσωματώνει στην προσωπικότητά του όλα τα στοιχεία του βέλτιστου εκπαιδευτικού έργου. Αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Και δεν πρέπει να το θεωρούμε αυτονόητο. Αν θεωρηθεί ότι οι σχολικοί σύμβουλοι και οι διευθυντές, παρεπτόντως, τι είναι οι διευθυντές, τι ουσιαστικά παραπάνω είναι οι διευθυντές από τους συναδέλφους και τις συναδέλφισές τους. Ενδιαφέρον το ερώτημα, πιστεύω. Ποια παραπάνω σοφία κατέχουν αυτοί, για να πούνε ότι θα μπορούν να μετρούν κιόλας και να βάζουν και βαθμούς. Είναι εξαιρετικά αίωνο και επισφαλές. Τώρα, θα ολοκληρώσω, έχω ήδη μιλήσει αρκετά, με μερικά συμπεράσματα. Οι πρακτικές αξιολόγησης, όπως τις έχουμε δει διεθνώς, δεν είναι κάτι καινούριο πια. Και δεν μπορεί κανείς να λέει, περιμένετε να δείτε τι θα γίνει στην Ελλάδα, γιατί θα είναι κάτι διαφορετικό αυτό στην Ελλάδα, όταν ξέρουμε ποιες δυνάμεις το υλοποιούν, πώς το υλοποιούν και με ποιους στόχους, από αυτό που βλέπουμε στη Μεγάλη Βρετανία, στο Ηνωμένο Βασίλειο, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Αυστραλία έχουμε βιβλιογραφία, στη Σουηδία, στη Γερμανία έχουμε βιβλιογραφία, αλλά έχουμε βιβλιογραφία και από άλλες χώρες. Από την Τουρκία, έχουμε βιβλιογραφία από κάποιες χώρες του αραβικού κόσμου, έχουμε βιβλιογραφία από Βραζιλία, από Χίλη. Γιατί εκεί παράγει άγχος, παράγει ανασφάλεια και εδώ θα είναι κάτι διαφορετικό. Γιατί εκεί συνδέεται με την πολιτική χρηματοδότηση των σχολείων και εδώ θα είναι κάτι διαφορετικό. Η αξιολόγηση σαφέστατα θα φορτώσει τους εκπαιδευτικούς με παραπάνω εργασία, με παραπάνω υποχρεώσεις, με άγχος, με εργασιακή ανασφάλεια. Η αξιολόγηση θα σμπρώξει τους εκπαιδευτικούς στην κατεύθυνση να λειτουργήσουν ως γραφειοκράτες της σκέψης. Αν έχει εμπεδοθεί ένα έθος επιτήρησης παρακολούθησης, έρχεται ο διευθυντής, σε παρακολουθεί και σου βάζει και βαθμό. Και σε μια επόμενη φάση θα ακούσουμε και τα μαντάτα και αυτό σε προσλαμβάνει και στα πολύ. Πώς θα λειτουργήσει αυτή η δασκάλα και ο δάσκαλος. Αν όχι, και χρησιμοποιώ τα λόγια του Φρέιρε, ως γραφειοκράτης της σκέψης που θα προσέχει ουσιαστικά το κάθε της βήμα και το κάθε του βήμα. Δεν θα το προσέχει. Δεν θα μετρά τα λόγια της και τα λόγια του. Δεν θα μετρά τις ενέργειες που κάνει. Όταν ξέρει ότι είναι υπό παρακολούθηση, με όποια άλλα αποτελέσματα.
αυτές οι πρακτικές θα ενισχύσουν τον κομφορμισμό, την ιδεολογική χειραγώγηση του εκπαιδευτικού έργου. Επίσης, θα στρέψουν την προσοχή των εκπαιδευτικών από τις ανάγκες, τις απαιτήσεις της διδακτικής και παιδαγωγικής τους δραστηριότητας, από τις ανάγκες ουσιαστικά των μαθητών και μαθητριών, σε ζητήματα που αφορούν την επιβίωση σε ένα αβέβαιο εργασιακό περιβάλλον, σε ζητήματα που αφορούν την καριέρα, την προβολή αποτελεσμάτων. Θα αποσπάσουν οι πρακτικές αξιολόγησης την προσοχή των εκπαιδευτικών από αυτό που κάνουν ή πρέπει να κάνουν προς αυτό που πρέπει να επιδείξουν, που πρέπει να προβάλλουν, που πρέπει να διαφημίσουν. Θα το κάνουν και σε επίπεδο ατομικό και σε επίπεδο σχολικών μονάδων. Η αξιολόγηση ενθαρρύνει, όπως την έχουμε δει διεθνώς, και θα ενθαρρύνει την προσποίηση, την τυπολατρεία. Βεβαίως, όσον αφορά τους εκπαιδευτικούς, την καριερίστικη αναζήτηση προσόντων. Αυτό ήδη μας έχει έρθει. Αυτό ήδη είναι πραγματικότητα. Παρεπιπτόντως, δεν μπορώ να μην το σχολιάσω αυτό. Αυτή τη στιγμή μας έχουμε από ένα πανεπιστήμιο και από μια σχολή, την παιδαγωγική σχολή του εσωτερικού που είναι υποκατάληψη. Έχουμε το μεγάλο ζήτημα των ιδιωτικών πανεπιστήμιων. Πείτε μου, έστειλε ή δεν έστειλε η πραγματικότητα πλέον του προσοντολογίου, έτσι, πληθώρα συναδέλφων και συναδελφισών σε διάφορα παραμάγαζα ιδιωτικής εκπαίδευσης για να πάρουν ένα μεταπτυχιακό, για να πάρουν ένα τίτλο. Τους έστειλε ή δεν τους έστειλε, παραμάγαζα της Ανατολικής Μεσογείου, της Βαλκανικής, της Ιταλίας κλπ. Και να μην αναφερθώ σε δηλώσεις πρώην υπουργών που είπαν ότι αυτά τα μεταπτυχιακά είναι μια ορολογιακή βόμβα γιατί δεν ξέρουμε τι κάνουν. Δεν αναφέρομαι σε όλα, αλλά σε κάθε περίπτωση έστειλε ή δεν έστειλε πληθώρα συναδέλφων και συναδελφών να πληρώσουν από την τσέπη τους για να φτιάξουν προσόντα, για να στήσουν το ατομικό τους προσοντολόγιο. Κουμπώνει εδώ ή δεν κουμπώνει με αυτές τις πολιτικές και η προοπτική ίδρυσης και ανάπτυξης ιδιωτικών πανεπιστημίων στην Ελλάδα. Καριερισμός λοιπόν, κομφορμισμός, ιδεολογικός έλεγχος, αποστροφή, απομάκρυνση της προσοχής από αυτό που είναι ουσιώδες προς πράγματα που είναι άσχετα με τις ανάγκες των μαθητών και μαθητριών. Και βεβαίως ένα δυσμενές εργασιακό περιβάλλον για τους εκπαιδευτικούς. Τελειώνω. Αν οι εκπαιδευτικοί σε ένα τέτοιο περιβάλλον δεν μπορούν να προσέχουν το έργο τους και να αναλαμβάνουν την ευθύνη τους, πώς μπορεί η εκπαίδευση των μαθητών και μαθητριών να είναι αποτελεσματική? Ποιος κάνει τη διαφορά στο σχολείο όσον αφορά την εκπαίδευση των μαθητών και μαθητριών? Να το ξέρετε, θέλω να το τονίσω και επιστημονικά, αλλά έχει και ιδεολογικές προεκτάσεις. Υιοθετώ απολύτως την ιδέα του Βιγκότσκι ότι είναι οι εκπαιδευτικοί που κάνουν τα πρώτα βήματα από κοινού με τους μαθητές και τις μαθήτρες, δημιουργώντας τις ζώνες εγκύτερης ανάπτυξης για να αναπτυχθούν οι μαθήτρες και οι μαθητές. Αν οι εκπαιδευτικοί δεν μπορούν να κάνουν αυτά τα απαραίτητα, σημαντικά, με τόλμη, με έλογο ρίσκο, με στοιχεία καινοτομίας, βήματα, γιατί θα έχουν όλο αυτό το καθεστώς της επιτήρησης, τότε πώς μπορεί το σχολείο να διαμορφώσει συνθήκες αυθεντικής μάθησης και γενικότερα μόρφωσης των μαθητών και μαθητριών. 2-3 ιδέες για το πώς φαντάζομαι την ουσιώδη υποστήριξη του έργου των εκπαιδευτικών με στόχο τη δημιουργική υλοποίηση του. Θεωρώ ότι απέναντι σε όλα αυτά είναι σημαντικό να προτάξουμε όχι μόνο αυτά που θα πω, είναι και πολύ περισσότερα, αλλά όσον αφορά το σκληρό πυρήνα του έργου των εκπαιδευτικών, να προτάξουμε την ανάγκη οι εκπαιδευτικοί να χαίρουν της εμπιστοσύνης της κοινωνίας. Ναι, είναι κάτι όπου πρέπει να εμπιστεύεσαι τους ανθρώπους που κάνουν, όχι να τους, γιατί ξέρετε η αξιολόγηση ενέχει και το άλλο στοιχείο, της διαρκούς της πιστείας. Είσαι αναπληρώτης τόσα χρόνια, πρέπει να αξιολογηθείς εκ νέου για να διαπιστώσει κανείς ότι μπορείς και διδάσκεις. Αν είναι δυνατόν. Αν δεν είναι αυτό μια θεσμοθετημένη διαρκής δυσπιστία προς τις δασκάλες και τους δασκάλους, τι είναι? Οι δασκάλες και οι δάσκαλοι χρειάζονται εμπιστοσύνη. Και αυτό σημαίνει βέβαια και απόκρουση της αθλιότητας, των μηχανισμών προπαγάνδας, των μέσων μαζικής ενημέρωσης, αλλά και του καθημερινού ακροδεξιού bullying που υφίστανται πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί δασκάλες και δάσκαλοι. Απέναντι στο οποίο το Υπουργείο όχι μόνο δεν προστατεύει τους εκπαιδευτικούς, αλλά ουσιαστικά de facto είναι σύμμαχος με αυτούς που συκοφαντούν και υβρίζουν τους εκπαιδευτικούς. Δεύτερον, δυνατότητα να αναπτύσσονται δημιουργικά στο πεδίο της γνώσης,
της ευρύτερης μόρφωσης οι δασκάλες και οι δάσκαλοι. Δημιουργικά. Εδώ πέρα έχω κάτι συγκεκριμένο υπόψη. Είμαι πάρα πολύ καχύποπτος, για να μην πω ότι τα απορρίπτω όλα, αλλά είμαι πάρα πολύ καχύποπτος προς όλες αυτές τις πρακτικές επιμόρφωσης όπως λειτουργούν τώρα. Κατά την άποψή μου, οι εκπαιδευτικοί χρειάζονται μετεκπαίδευση. Μεταπτυχιακό επίπεδο. Όπως είχαμε παλιά στα διδασκαλία. Στιβαρή, ουσιώδη, για όλες και όλους, χωρίς εξετάσεις, μετά από κάποια στιγμή της καριέρας τους, μετεκπαίδευση σε πανεπιστημιακό επίπεδο. Μεταπτυχιακό επίπεδο. Μεταπτυχιακό επίπεδο. Καταργήσαν τα διδασκαλία και τη μετεκπαίδευση των εκπαιδευτικών, με αποτέλεσμα δασκάλες και δάσκαλοι είναι έρμεο προγραμμάτων επιμόρφωσης, πολλά από αυτά να μην τα χαρακτηρίσουν. Τα ξέρετε καλύτερα από μένα, που δεν υπερβαίνουν τα όρια της απλής πληροφόρησης. Άρα, στιβαρή υποστήριξη της μορφωτικής τους, διανοητικής και καλλιτεχνικής ανάπτυξης. Σε τέτοιο επίπεδο. Και σαφέστατα δεν μιλάω για το προσοντολόγιο. Δεν μιλάω για εκπαιδευτικούς που πρέπει να κάνουν μεταπτυχιακά. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Λέω όλες και όλοι, χωρίς εξετάσεις, χωρίς καμιά άλλη διαδικασία, μετά από κάποια ζώνη επαγγελματικής εμπειρίας, μετεκπαίδευση. Ξανά στα πανεπιστήμια. Σαφώς με διατήρηση όλων των μισθολογικών κεκτημένων. Τίποτα περισσότερο. Και τίποτα λιγότερο. Ή άλλο. Ξέρετε, απέχει πάρα πολύ κυρίαρχη πολιτική και ο κυρίαρχος λόγος από το ζήτημα αυτό, αλλά θα πρέπει όλοι και όλες, πρωτίστως οι γονείς, η κοινωνία, αυτό να το καταλάβει, ότι οι εκπαιδευτικοί για να κάνουν καλά τη δουλειά τους, πρέπει να έχουν ως συλλογικότητα τον έλεγχο επί των συνθηκών της. Δεν μπορεί ως εργαζόμενοι να είναι στα σχολεία και άλλοι με ποικίλους τρόπους να ελέγχουν την καθημερινότητά τους. Και ποιος καλύτερα μπορεί να ελέγξει την καθημερινότητα του σχολείου από το σύλλογο των εκπαιδευτικών. Ποιος, ο σχολικός σύμβουλος? Τονίζω και πάλι, ο διευθυντής είναι δυνατόν? Από πότε η σοφία ενός διευθυντή, μιας διευθύντριας υπερβαίνει τη συλλογική κρίση, άποψη, αντίληψη και βούληση του συλλόγου των εκπαιδευτικών? Από πού και ως πού? Άρα λοιπόν, ουσιαστικό έλεγχο επί των συνθηκών υλοποίησης του εκπαιδευτικού έργου από το σύλλογο των εκπαιδευτικών. Δηλαδή, αναφέρομαι στη συλλογική συνεργατική διαχείριση των εκπαιδευτικών θεσμών και από τους συλλόγους των εκπαιδευτικών σε μια δεύτερη ή τρίτη βαθμίδα. Γιατί μόνο άνθρωποι ως εργαζόμενοι που έχουν ουσιαστικό λόγο και ρόλο στα θέματα της εργασίας τους μπορούν να έχουν πρώτα απ' όλα αίσθημα του ανήκειν, να αναπτύξουν ισχυρούς συναδελφικούς δεσμούς, αίσθημα του ανήκειν με τη σχολική κοινότητα, αλλά και αίσθημα ευθύνης. Εργαζόμενοι που δεν έχουν κανένα λόγο πια επί του έργου τους, πώς θα μπορούν να έχουν αίσθημα ευθύνης? Και εμείς απαιτούμε να έχουν αίσθημα ευθύνης οι δασκάλες και οι δάσκαλοι για αυτό που κάνουν. Ο ουσιαστικός λοιπόν έλεγχος επί της σχολικής ζωής στα χέρια του Συλλόγου των Εκπαιδευτικών σε θεσμοθετημένη συνεργασία με τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων. Σε θεσμοθετημένη συνεργασία με τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων. Σας έχω κουράσει αυτές μερικές, κατά την άποψή μου, σκέψεις που μπορούν να συμβάλλουν στη συζήτηση για το ζήτημα της αξιολόγησης των εκπαιδευτικών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή και την προσοχή σας. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Να δώσουμε το λόγο στον συνάδελφο, τον Αχιλλέα Ζορμπά, από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΟΕ. Συναδέλφισες και συνάδελφοι, καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω για την απόψινή πρόσκληση. Φυσικά δεν θα μπορούσα να μην ευχαριστήσω και τον συνάδελφο, τον καθηγητή, τον Βεργή, τον Παυλίδη, του οποίου, από ό,τι είδαμε, για μια ακόμη φορά ο επιστημονικός λόγος στέκεται αρρωγός στον αγώνα που δίνουμε για μόρφωση, για δουλειά, για ζωή με δικαιώματα. Από τη σημερινή εκδήλωση πρέπει να χαιρετήσουμε τους εκπαιδευτικούς που δίνουν καθημερινά τη μάχη για τη μόρφωση των μαθητών μέσα στις τάξεις, χωρίς καμία ουσιαστική στήριξη από το κράτος, που κρατάνε όρθια τα σχολεία, που μαζί με τους γονείς αγωνιούν και παλεύουν ώστε να μορφωθούν τα παιδιά της λαϊκής οικογένειας. Πρέπει να χαιρετήσουμε όλους και όλες τις συναδέλφους και τους συναδέλφισες που συνεχίζουν τον αγώνα ενάντια στην κατηγοριοποίηση των σχολικών μονάδων, ενάντια στην εκπαίδευση εμπόρευμα, που επιχειρούν να επιβάλλουν με όχημα και την αξιολόγηση. Που στέκονται αγέροχα μπροστά σε απειλές, φοβέρες, συκοφαντίες
Γιατί αισθάνονται βαθιά μέσα τους την υποχρέωση να μην παραδώσουν ένα σχολείο χειρότερο από αυτό που είναι σήμερα. Αυτές τις μέρες αποδεικνύεται περίτρανα πως σε αντίθεση με όσα διακινούνται κυρίως από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πως η κυβέρνηση δήθεν δεν έχει καμία αντιπολίτευση, έχει τελικά αντιπολίτευση στους δρόμους, στους αγρότες, στους φοιτητές που εδώ και ένα μήνα δίνουν μεγάλο αγώνα για την υπεράσπιση των πτυχίων τους, ένας αγώνας ο οποίος είναι και δικός μας αγώνας και των εκπαιδευτικών, κυρίως των συμβασιούχων, των αναπληρωτών, που βλέπουν τα πτυχία τους να γίνονται στην ουσία εμπόρευμα εάν περάσει το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Έχει αντιπολίτευση τους εργαζόμενους στο δημόσιο και τον ιδιωτικό τομέα που ετοιμάζονται για γενική απεργία στις 28 Φλεβάρι, ένα χρόνο μετά το έγκλημα στα Τέμπη, όχι ως ένα μνημόσυνο, αλλά ως συνέχεια του αγώνα τόσο για να μην συγκαλυφθεί αυτό το έγκλημα, όσο για να μην ζήσουμε και άλλα νέα Τέμπη στις διάφορες πτυχές της ζωής μας. Συναδέλφες και συνάδελφοι, φίλοι και φίλες, η απόψινή εκδήλωση γίνεται λίγο διάστημα μετά την έναρξη της Α2 φάσης της ατομικής αξιολόγησης. Ένα κομβικό σημείο σε έναν αγώνα που δίνουμε ιδιαίτερα τα 3 τελευταία χρόνια, μία τομή που επιχειρείται από την κυβέρνηση. Θα αναφερθώ αναλυτικά παρακάτω σε αυτό το ζήτημα. Επιτρέψτε μου όμως να ξεκινήσω με ορισμένα ζητήματα που αφορούν στην ουσία της αξιολόγησης, συμπληρωματικά και στην εισήγηση του καθηγητή του Περίκλη του Παυλίδη, όχι για να κουράσω, αλλά για να ενισχύσω πλευρές και επιχειρήματα που θα μας χρειαστούν, ώστε να δώσουμε τη μάχη με μεγαλύτερη αποφασιστικότητα. Άλλωστε, ως εκπαιδευτικοί, το κατανοούμε απόλυτα πως για να διδάξουμε ένα γνωστικό αντικείμενο πρέπει να έχουμε συν της άλλης και καλή γνώση της γνώσης περιεχομένου του αντικειμένου. Μιλώντας λοιπόν για τη λεγόμενη αξιολόγηση, δηλαδή για τον αντιδραστικό κρατικό έλεγχο στη λειτουργία του σχολείου και την εργασία του εκπαιδευτικού, χρειάζεται να αναφερθούμε πρώτα και κυρία στο περιεχόμενο του σχολείου. Στο τι δηλαδή θα ελέγχει, τι θα αξιολογεί και για ποιανού το όφελος. Και αυτό το λέμε γιατί η εκπαίδευση και το σχολείο αντικειμενικά αποκτούν κομβικό ρόλο στην προετοιμασία και τη διαπαιδαγώγηση των μαθητών, των νέων ανθρώπων, των αυριανών εργαζόμενων. Ακριβώς αυτή την πλευρά την γνωρίζουν πάρα πολύ καλά οι κυβερνήσεις, αλλά και αυτοί οι οποίοι κρατάνε τα κλειδιά της οικονομίας σε κάθε χώρα, δηλαδή η εκάστοτε αστική τάξη, και προσαρμόζουν το περιεχόμενο της εκπαίδευσης και τους στόχους της. Διαχρονικά μπορούμε να δούμε μέσα από τα γραπτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΟΣΑ, της Κομισιόν, να δίνεται το περίγραμμα των αναγκών που έχει το μεγάλο κεφάλαιο, που έχει η εκπαίδευση και οι εκάστοτε κυβερνήσεις υλοποιούν στο νομοθετικό κομμάτι. Για παράδειγμα, η πιο έντονη στροφή στις δεξιότητες που έχουμε δει, ιδιαίτερα από τα βιβλία του 2006, δεν αποτελεί για παράδειγμα αιμονή του νεοφιλελευθερισμού, αλλά ουσιαστική ανάγκη της αστικής τάξης για πιο φθηνούς εργαζόμενους. Για να δούμε τι έλεγε ο ΣΕΒ το 2021. Τονίζουμε, έγραφε σε κείμενό του, την ανάγκη προώθησης ενός σύγχρονου μοντέλου εκπαίδευσης και κατάρτισης, εναρμονισμένο με τις ανάγκες που δημιουργεί ο διεθνής ανταγωνισμός, η μετάβαση στην πράσινη και ψηφιακή οικονομία. Δηλαδή, με άλλα λόγια, between the lines, αλλαγές στο περιεχόμενο της εκπαίδευσης, όχι από τη σκοπιά των επιτευγμάτων για την ικανοποίηση των διευρυνόμενων λαϊκών αναγκών, αλλά ως αφορμή για παραπέρα υποβάθμιση της μόρφωσης σε κατάρτιση, άρα λοιπόν υποβάθμιση και των εργασιακών δικαιωμάτων των αυριανών εργαζόμενων. Επιπλέον, επειδή στο υπάρχον σύστημα, το καπιταλιστικό για να τα λέμε με το όνομά τους, η εκπαίδευση λογίζεται ως κόστος που βαραίνει το Ταμείο του Κράτους. Ήδη από το 1995 για την Ελλάδα η έκθεση του ΟΣΑ έβαζε το ζήτημα της αποκεντρωμένης εκπαίδευσης, σημειώνοντας ότι πρέπει να διαμορφώνεται ένας γενικός σχεδιασμός για την παιδεία και από εκεί και πέρα την ευθύνη για τη λειτουργία των σχολικών μονάδων, από τα κτηριακά θέματα μέχρι τη διαμόρφωση των αναλυτικών προγραμμάτων και της προσλήψης εκπαιδευτικών, να την έχουν η τοπική διοίκηση ή ακόμα και τα ίδια τα σχολεία. Το 2011 ο ΟΣΑ επανέρχεται, κρίνοντας ως αρνητικό γεγονός ότι στην Ελλάδα η ευθύνη για τα αναλυτικά προγράμματα και τον διορισμό εκπαιδευτικών, τα βιβλία, το σχολικό πρόγραμμα κτλ. Είναι υψηλά κεντρικά ελεγχόμενη. Ότι δεν έχει αλλάξει το καθεστώς στην κεντρική ευθύνη που υπάρχει για τα ζητήματα του αναλυτικού προγράμματος. Κρατήστε τη συγκεκριμένη έκθεση γιατί θα τη βρούμε μπροστά μας και με αφορμή την Α2 φάση της αξιολόγησης. Θα επανέλθουμε.
Αναφέρουμε τέτοια παραδείγματα γιατί η ένταση με την οποία προσπαθεί η κυβέρνηση να υλοποιήσει την αντιεκπαιδευτική της πολιτική δίνει το κλειδί για να ερμηνεύσουμε όλες τις αλλαγές που συμβαίνουν πραγματικά με ραγδαίο τρόπο τα τελευταία χρόνια, αλλαγές που οι εκπαιδευτικοί μαζί με τους εργαζόμενους, τα φτωχά λαϊκά στρώματα είμαστε υποχρεωμένοι να εμποδίσουμε. Αυτός ο δρόμος ερμηνείας μπορεί να οδηγήσει σε πλατιά κοινωνική συμμαχία, κάτι το οποίο το θέλουμε, κάτι το οποίο όλοι οι συνάδελφοι το ζητάμε. Αυτό που λέμε όλοι, πού είναι οι γονείς, γιατί δεν μας ακούν, πώς θα ανοιχτούμε στην κοινωνία, γιατί τελικά το τι μαθαίνει το παιδί της λαϊκής οικογένειας είναι ζήτημα όλου του λαού. Εδώ λοιπόν γεννάται το εξής ερώτημα. Πώς διασφαλίζεται ότι το περιεχόμενο του σχολείου θα υπηρετεί τέτοιου είδους στρατηγικές επιλογές? Αυτή την ανάγκη την καλύπτει η προώθηση της αξιολόγησης της εκπαίδευσης, μέσα από την οποία ελέγχεται η επίτευξη μιας σειράς στόχων, οι οποίες όμως είναι διαμετρικά αντίθετες με τις ανάγκες των μαθητών και των εκπαιδευτικών. Υπηρετεί μια στρατηγική που λέει σχολείο φθηνό για το κράτος, ακριβό για το γονιό, κερδοφόρο για την επιχείρηση. Τα παραδείγματα τα βιώνουμε όλοι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, είτε από τη σκοπιά του εργαζόμενου, του εκπαιδευτικού, είτε από τη σκοπιά του γονιού. Η πρόθεση της αξιολόγησης στη χώρα μας, από όλες τις κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια, αποτελεί εξειδίκευση τέτοιων κατευθύνσεων που ανέφερα προηγουμένως για την προώθηση και την επιτάχυνση των όποιων αναδιαρθρώσεων στην εκπαίδευση. Είναι αξιοσημείωτο ότι από το 1982 καταγράφονται 7 νόμοι για την αξιολόγηση που δεν εφαρμόστηκαν στην πράξη. Ενώ μετά το 2009 μπήκε πολύ πιο επιτακτικά το καθήκον από την ελληνική αστική τάξη, τον ΟΣΑ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, η ύπαρξη ενός συστήματος αξιολόγησης της εκπαίδευσης και των εκπαιδευτικών διαδικασιών. Μάλιστα, να θυμίσω σε ομιλία που έκανε η πρώην Υπουργός Παιδείας πριν από ένα χρόνο, παραδέχτηκε το παραπάνω γεγονός, ευχαριστώντας όλες τις κυβερνήσεις που πέρασαν και για την προσπάθειά τους να υπάρξει αξιολόγηση, ομολογία δηλαδή πως ένας κόβει, άλλος ράβει, όλοι όμως μαζί τελικά έχουν πλέξει το αντιλαϊκό αντιεκπαιδευτικό υφαντό. Τα τελευταία χρόνια γίνεται συστηματική προσπάθεια να συσποτίζεται ο ρόλος της αξιολόγησης, με λέξεις και φράσεις όπως ενδυνάμωση του εκπαιδευτικού, αναβάθμιση του εκπαιδευτικού έργου κτλ. Ακριβώς επειδή οι αλλαγές αυτές πρέπει να τύχουν ευρείας αποδοχής από την κοινωνία, ώστε να απομονωθούν οι εκπαιδευτικοί και όσοι αντιδρούν, να λειτουργήσει δηλαδή ο κοινωνικός αυτοματισμός. Αλήθεια, για να αναρωτηθούμε και από την πρόσφατη εμπειρία μας. Για ποια αναβάθμιση μιλάνε την ίδια στιγμή που προωθήθηκαν μαζικές συγχωνεύσεις τμήματων σε όλη την Ελλάδα με στόχο να φτιαχτούν παντού 25 και 27 τμήματα με νόμο που νομοθετήθηκε μέσω πανδημίας? Για ποια στήριξη των μαθητών μιλάνε όταν μικροί μαθητές με τις συγχωνεύσεις και τις καταργήσεις χάνουν την τάξη τους, τους εκπαιδευτικούς τους, αλλάζουν το εκπαιδευτικό περιβάλλον με ανυπολόγιστες συνέπειες για την παραπέρα εκπαιδευτική τους διαδρομή? Για ποια στήριξη μιλάνε την ίδια στιγμή που υπάρχουν χιλιάδες μαθητές που χρήζουν ειδικής στήριξης και νιώθουν αποπέδια γιατί οι προσλήψεις γίνονται είτε με το σταγονόμετρο, είτε μετά από 3, 4, 5 και πάει λέγοντας μήνες από την έναρξη της σχολικής χρονιάς? Για ποια αξιολόγηση των σχολείων μιλάνε όταν η υλικοτεχνική και κτηριακή υποδομή είναι το λιγότερο επικίνδυνη για μας και τα παιδιά μας, απειλώντας πλέον και τις ζωές μας? Ποιες υποδομές μας λένε να αξιολογήσουμε όταν δεκάδες χιλιάδες μαθητές σε όλη την Ελλάδα κάνουν μάθημα σε ακατάλληλες αίθουσες και κοντέινερ? Όταν ακόμα και εδώ πέρα στο νησί σας βιώνετε την έλλειψη αντισυσμικής θωράκισης και προστασίας. Είναι τεράστια υποκρισία να μας λένε ότι νοιάζονται για το καλό των μαθητών μας. Είναι χρέος μας να αποκαλύψουμε τις πραγματικές στοχεύσεις στους εργαζόμενους, στους γονείς, σε ολόκληρη την κοινωνία. Να αποκαλύψουμε την αντιστροφή της πραγματικότητας που επιχειρείται. Γιατί για τις κυβερνήσεις ήδη υπάρχει απάντηση για το ποιος ευθύνεται για το εκπαιδευτικό σύστημα. Φταίει ο εκπαιδευτικός που είναι ανεπαρκής, είτε ο μαθητής που δεν παίρνει τα γράμματα, είτε ο γονιός που δεν βάζει το χέρι στη τσέπη όσο πρέπει. Μια ματιά και μόνο από τους δείκτες του Υπουργείου Παιδείας για την εσωτερική και εξωτερική αξιολόγηση που έχουμε αντιμετωπίσει και μάλιστα σαν ομοσπονδία, σαν εκπαιδευτικό κίνημα, με επιτυχία μπορούμε να πούμε ότι αυτή τη στιγμή την έχουμε σαμποτάρει, πείθηκε το πιο καλοπροαίρετο. Μας ζητούν να αξιολογήσουμε και να αξιολογηθούμε με βάση το δείκτη ικανότητα διαχείρισης των οικονομικών πόρων από το σχολείο. Τι θα αξιολογείται αλήθεια ήδη σε ένα υποχρηματοδοτούμενο σχολείο? Θα αξιολογείται όταν γίνεται περιορισμός των δαπανών, το πώς θα βάζουν βαθιά το χέρι στην τσέπη οι γονείς, το κατά πόσο θα περιορίσουμε τις ανάγκες μας?
Με το δίκτυο αποτελεσματική αξιοποίηση του προσωπικού, τι θα αξιολογείται σε ένα σχολείο που ήδη το 25 με 30% είναι αναπληρωτές? Θα αξιολογείται το πώς θα καλύπτονται τα κενά εκ των ενόντων, το πώς θα γίνει το εκπαιδευτικό λάστιχο, το πώς θα μπαλώνονται τρύπες ακόμα και εκπαιδευτικούς να διδάσκουν άσχετα με την ειδικότητά τους μαθήματα. Θα αξιολογείται δηλαδή το πόσο λιγότερες θέσεις εργασίας θα υπάρχουν, πόσοι αναπληρωτές θα απολύονται, μήπως μάλιστα το κατά πόσο πείθουμε τους γονείς να προσλαμβάνουν ιδιώτες και εξωτερικούς συνεργάτες, αστερίσκος. Είδατε τι γίνεται φέτος με τις παράλληλες στηρίξεις και το πόσο έχουν αυξηθεί τα αιτήματα για ιδιωτικές παράλληλες. Θα αποτελεί σημείο θετικής αξιολόγησης. Με τους δείκτες αξιοποίησης σχολικών υποδομών, σε ένα σχολείο με ίδια κατάλληλες υποδομές, με αίθουσες κλουβιά και χιλιάδες μαθητές σε κοντέινερ, τι πραγματικά θα μπορούμε να αξιολογήσουμε? Βάζουν δείκτες για την αξιολόγηση σε σχέση με την καλλιέργεια δεξιοτήτων στους μαθητές. Σε μία εποχή, προσέξτε, που η ανάγκη για ολόκληρη μόρφωση είναι αδιήρυτη. Σε μία δηλαδή τέτοια εποχή θα αξιολογείται το πόσο ο σκοπός του σχολείου είναι να στρέφεται προς την εκγύμναση των εφήμερων δεξιοτήτων που απαιτεί η αγορά και οι επιχειρήσεις, το κατά πόσο δηλαδή θα διασπάται και θα κατακαιρματίζεται όποιος υπάρχει μέχρι στιγμής ενιαίος χαρακτήρας της εκπαίδευσης που έχει απομείνει. Όλα τα παραπάνω αποκαλύπτουν ότι το περιεχόμενο της αξιολόγησης δεν έχει καμία σχέση με την ενίσχυση της βασικής λειτουργίας του σχολείου, που είναι η διδακτική πράξη. Αντιθέτως, ακυρώνει τον παιδαγωγικό μας ρόλο. Κομμάτι αυτού του ενιαίου σχεδιασμού για τη βαθύτερη προσαρμογή του σχολείου στις ανάγκες της αγοράς αποτελεί και το σχέδιο που επιχειρεί η κυβέρνηση να υλοποιήσει για την ατομική αξιολόγηση. Και μάλιστα, ο χυδαίος, θα λέγαμε, τρόπος που εκβιάζει ειδικά τους νεοδιόριστους εκπαιδευτικούς. Οποιοςδήποτε έχει μια στοιχειώδη τριβή με την παιδαγωγική, αντιλαμβάνεται ότι πρόκειται για μια αντιεπιστημονική, αντιπαιδαγωγική, εξευτελιστική διαδικασία για τους εκπαιδευτικούς και τους μαθητές, που δεν έχει καμία σχέση με τη στήριξη της εκπαιδευτικής διαδικασίας και την ενίσχυση του εκπαιδευτικού. Πώς μπορεί να συνδεθεί με άμεσο τρόπο η διδακτική πράξη με το μαθησιακό αποτέλεσμα και να ποσοτικοποιηθεί σε μια κλίμακα και μάλιστα με τόσο μικρό εύρος? Ειδικά σε μια περίοδο που η σύγχρονη διεθνής αρθρογραφία αναδεικνύει την ανάγκη να ξεφύγουμε από το στοχοκεντρικό μοντέλο και να δώσουμε βάρος στα μαθησιακά αποτελέσματα. Πώς μπορεί μέσα από μια 45λεπτη παράσταση ένας σύμβουλος ή μέσα από 2 45λεπτες παρακολουθήσεις ένας διευθυντής, ιδιαίτερα ένας σχολικός σύμβουλος που είναι άσχετος και με τη σύνθεση της σχολικής τάξης, να αποτιμήσει τον ρόλο και το έργο του εκπαιδευτικού? Ιδιαίτερα όταν γνωρίζουμε ότι η εκπαιδευτική διαδικασία είναι ένα πολυπαραγωγικό σύστημα και η διδακτική πράξη είναι μόνο ένας από τους παράγοντες που παίζουν ρόλο στο αποτέλεσμα. Πώς μπορεί να αξιολογήσει κάποιος το παιδαγωγικό κλίμα στην τάξη μέσα από τη ζωντανή παρατήρηση μίας διδακτικής ώρας, όταν είναι γνωστό και στο πιο άπειρο εκπαιδευτικό ότι όταν μπαίνει ένας τρίτος μέσα στη σχολική τάξη, αλλάζει τελείως το κλίμα? Πώς μπορούν να αξιολογηθούν σε μια τετραβάθμια κλίμακα δείκτες πολύ γενικά διατυπωμένοι? Για παράδειγμα, αποδοχή της διαφορετικότητας. Πραγματικά ζούμε και το εισπράττουμε αυτό από την εμπειρία σε όλη την Ελλάδα. Τις διάφορες γραφικές καταστάσεις της δεκαετίας του 60, του 70, παρότι η αξιολόγηση τότε είχε διαφορετικές στοχεύσεις, που ο δάσκαλος επαναλάμβανε το μάθημα 4-5 φορές πριν μπει ο επιθεωρητής στην τάξη, που προκαθόρισε ποιος μαθητής θα απαντήσει ανάλογα με την ερώτηση που θα έκανε ο επιθεωρητής. Είναι ανέκδοτο δηλαδή να πιστεύουμε ότι αυτή η διαδικασία σήμερα θεωρείται αναβάθμιση του σχολείου. Την ίδια στιγμή λοιπόν το Υπουργείο Παιδείας με την Α2 φάση περνάει σε μια νέα ποιοτικά αναβαθμισμένη προσπάθεια επιβολής της αντιδραστικής αξιολόγησης. Προσπαθεί να επιταχύνει τη διαδικασία γνωρίζοντας ότι έχει αποτύχει σε μεγάλο βαθμό. Ότι έχει μπλοκαριστεί μέσα από τον αγώνα των εκπαιδευτικών, μέσα από την υλοποίηση των συλλογικών αποφάσεων του κλάδου. Το ομολόγησαν τα ίδια στελέχη μάλιστα του Υπουργείου Παιδείας στην ημερίδα φροντιστήριο που έκαναν προς τους διευθυντές και τους προϊσταμένους των σχολείων της προάλλας. Τι είπανε? Είπαν στην ουσία ότι μία μικρή μειοψηφία συναδέλφων, στην ουσία το γνωρίζουμε πολύ καλά, κάτω από την πίεση, το φόβο, έχει συμμετάσχει στην πρώτη φάση της λεγόμενης αξιολόγησης σε όλη την Ελλάδα. Στη Δε Αττική, που συγκεντρώνεται μεγάλος όγκος των εκπαιδευτικών, η συμμετοχή δεν ξεπερνάει το 10% των νεοδιόριστων. Το μοναδικό επίσημο στοιχείο που μπόρεσε να δώσει το Υπουργείο Παιδείας. Έτσι, παρακάμπτοντας ότι
Η Α1 φάση έχει μείνει κυριολεκτικά στα χαρτιά, επιχειρούν να επιστρατεύσουν, να εκβιάσουν αυτή τη στιγμή τους διευθυντές και τους προϊσταμένους των σχολικών μονάδων με στόχο την ακόμα πιο γρήγορη προώθηση της πολιτικής τους. Ήταν αναμενόμενη η έναρξη της Α2 φάσης. Τι συμβαίνει όμως τώρα? Εισάγει ένα καινούριο στοιχείο, ένα ποιοτικό στοιχείο, αυτό της άμεσης εμπλοκής των διευθυντών των σχολικών μονάδων στη διαδικασία της αξιολόγησης. Είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό. Αν προχωρήσει όλη η διαδικασία, τότε θα αλλάξει συνολικά όλη η κατάσταση στο μέτωπο της αξιολόγησης, αλλά και ο ίδιος ο ρόλος του διευθυντή και των σχολείων και του συλλόγου διδασκόντων. Καταρχάς, η κυβέρνηση προσπαθεί να μετατρέψει τους διευθυντές σε μακρύ χέρι της κυβερνητικής πολιτικής. Κάθε ένας τους, κάθε μια τους, να γίνει ένας μικρός πυρακάκης σε επίπεδο σχολικής μονάδας. Να τους μετατρέψει δηλαδή σε ημάντα προώθησης αυτής της πολιτικής. Θα επανέλθω σε αυτό που είχαμε αφήσει πριν στην έκθεση του ΟΣΑ το 2011, όταν ήταν υπουργός παιδείας η Άννη Διαμαντοπούλου. Ένα από τα πορίσματα λοιπόν για το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα τότε ήταν το εξής: ότι υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, γιατί υπήρχε πολύ μεγάλη απόσταση, έγραφε ο ΟΣΑ, ανάμεσα σε αυτούς που νομοθετούν και σε αυτούς που υλοποιούν. Άρα πρέπει να βρεθεί εκείνο το κομμάτι στελεχών εκπαίδευσης, το οποίο θα κατεβάζει τη γραμμή του Υπουργείου Παιδείας, της κυβέρνησης, κατευθείαν μέσα στην τάξη, χωρίς περιστροφές, χωρίς να χάνεται η γραμμή αυτή στον δρόμο. Στο πρόσωπο των διευθυντών βρήκανε αυτό το ημάντα μεταβίβασης. Γι' αυτό θεωρούμε ότι η έναρξη της Α2 φάσης θα μετατρέψει τα σχολεία σε αρένες. Θα διαλυθούν το παιδαγωγικό κλίμα, η συνεργασία, η συναδελφικότητα μέσα στα σχολεία. Θα δημιουργηθούν συνθήκες ανθρωποφαγίας, ανταγωνισμού, αλλά και εξαγοράς εκδούλευσης μέσα στους συλλόγους διδασκόντων. Θα μετατραπούμε από συνάδελφους σε ανταγωνιστές. Αλήθεια, ποιος πιστεύετε ότι θα μπορέσει μετά να διδάξει στα παιδιά τους όρους όπως η αλληλεγγύη, όπως η συλλογικότητα, όπως η συνεργασία, όταν εμείς οι ίδιοι μέσα στο εργασιακό μας περιβάλλον όλα αυτά θα τα έχουμε απεμπολέσει? Οι συνάδελφοι διευθυντές επί της ουσίας θα ξεχωρίσουν από τον υπόλοιπο σύλλογο διδασκόντων, αλλά και από τον αγώνα που δίνουν να κρατηθούν όρθια τα σχολεία σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Γι' αυτό λέμε ότι η έναρξη της Α2 φάσης αφορά πλέον όλους τους εκπαιδευτικούς. Δεν χρειάζεται πλέον να μετράμε μόνο τους νεοδιόριστους. Πλέον μπαίνουμε στη μάχη όλοι οι εκπαιδευτικοί. Μόνιμοι, νεοδιόριστοι, παλιοί, νέοι, στελέχη αλλά και υποψήφια στελέχη εκπαίδευσης. Στόχος του Υπουργείου Παιδείας και της κυβέρνησης είναι μέχρι το καλοκαίρι να παρουσιάσει έναν αριθμό συναδέλφων που έχει υποκύψει και έχει συμμετάσχει με τον έναν ή τον άλλο τρόπο στην αξιολόγηση και να εκδώσει και κάποιες διαπιστωτικές πράξεις ώστε να μεγαλώσει η πίεση. Γι' αυτό και είναι ανάγκη μαζί με τα σωματεία, όπως στείλαμε και από τη Διδασκαλική Ομοσπονδία τις αποφάσεις του τελευταίου Διοικητικού Συμβουλίου, να δυναμώσει η πίεση προς τις διευθύνσεις εκπαίδευσης. Να απαιτήσουμε εδώ και τώρα να εγκριθούν οι διαπιστωτικές πράξεις όλων των νεοδιόριστων εντός εισαγωγικών, των συναδέλφων που έχουν μονιμοποιηθεί από το 2020 και έπειτα. Θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε επίσης και το εξής ζήτημα. Η συμμετοχή στην προσπάθεια διάλυσης, υποβάθμισης και κατηγοριοποίησης σχολείων και μαθητών και εκπαιδευτικών δεν αποτελεί ατομική υπόθεση. Η προσωπική στάση και επιλογή μας διαμορφώνει τη συλλογική και συνολική εικόνα που θα έχει το σχολείο, το μορφωτικό και το εργασιακό περιβάλλον για τις επόμενες γενιές μαθητών και εκπαιδευτικών. Γι' αυτό και δεν θα αφήσουμε τους διάφορους καλοθελητές να διαλύσουν τον παιδαγωγικό μας ρόλο και την εργασιακή μας υπόσταση και προοπτική. Συναδέλφες και συνάδελφοι, φίλοι και φίλες, επειδή πολύ συχνά μπαίνει το εξής ερώτημα σε σχέση με το ότι οι εκπαιδευτικοί δεν θέλουν την αξιολόγηση. Είμαστε ξεκάθαροι πως οι εκπαιδευτικοί δεν αντιδρούμε με μια αυστηρά άρνηση. Αυτό αποτελεί από τις κυβερνήσεις, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γνωστή συκοφαντία. Αφού οι πρώτοι που θέλουμε ένα καλύτερο σχολείο που θα χωράει και θα αγκαλιάζει όλα τα παιδιά είμαστε εμείς. Οι θέσεις μας όμως και οι διεκδικήσεις μας που θα μπορούσαν να βελτιώσουν την κατάσταση στο εκπαιδευτικό σύστημα απορρίπτονται διαχρονικά. Είναι απαράδεκτο να λέγεται και να γράφεται ότι οι εκπαιδευτικοί φοβούνται να αξιολογηθούν, γιατί έχουν δίθεν κάτι να κρύψουν, γιατί γνωρίζουν ότι δίθεν αισθάνονται ανυπαρκείς. Εμείς στην περίοδο της υποχρεωτικής αναστολής λειτουργίας των σχολείων, στη δίχρονη περίοδο του COVID, χωρίς καμία στήριξη, χωρίς τεχνολογικά μέσα, χωρίς καμία επιστημονική καθοδήγηση, δεν κρατήσαμε ανοιχτή την εκπαιδευτική διαδικασία και την παιδαγωγική σχέση που είχαμε με τους μαθητές.
Αποκλειστικά με δική μας ευθύνη δεν προσπαθήσαμε να λειτουργήσουμε τα σχολεία, ενώ η κυβέρνηση τα μόνα μέτρα που πήρε τότε ήταν οι μάσκες αερόστατα και τα παγούρια μινιατούρα και τα ανοιχτά παράθυρα. Όλοι τα θυμόμαστε. Ακόμα και τώρα που τα αποτελέσματα της τραγικής διαχείρισης της πανδημίας γιγαντώνονται τόσο στο γνωστικό όσο και στο ψυχοσυναισθηματικό κομμάτι, μαζί μάλιστα με την οικονομική δυσπραγία που έχει η λαϊκή οικογένεια, πάλι εμείς είμαστε μόνοι μας που τα βγάζουμε πέρα και προσπαθούμε να μορφώσουμε τα παιδιά. Οι εκπαιδευτικοί στη συντριπτική τους πλειοψηφία δεν είναι ούτε αδιάφοροι ούτε φοβικοί. Ακόμα και υπαρκτά προβλήματα που υπάρχουν δεν θα αντιμετωπιστούν με την αξιολόγηση. Τους εκπαιδευτικούς, εμάς τους ίδιους απασχολεί το φαινόμενο της σχολικής αποτυχίας. Εμάς προβληματίζει γιατί οι μαθητές μας δυσκολεύονται στη γλωσσική έκφραση και στην χρήση σύνθετων ενιών. Γιατί πολλά παιδιά δεν τα καταφέρνουν στα μαθηματικά και στις φυσικές επιστήμες. Τους εκπαιδευτικούς που ζουν και να πνέουν μέσα στην τάξη προβληματίζει η όξυνση των μαθησιακών προβλημάτων. Εμείς οι ίδιοι καθημερινά εξετάζουμε κριτικά και αυτοκριτικά τη δουλειά μας, τον τρόπο που κάνουμε μάθημα και προσπαθούμε με πενιχρά μέσα, χωρίς καμία πραγματική επιμόρφωση, να δώσουμε ό,τι καλύτερο στους μαθητές μας. Και σήμερα οι σύλλογοι διδασκόντων και εκπαιδευτικοί δεν σχεδιάζουμε, δεν κρίνουμε, δεν τα αναπροσαρμόζουμε. Δεν ανατροφοδοτούμε την καθημερινή διδακτική μας πράξη. Η απόρριψη της αξιολόγησης που μας ερευνούν δεν είναι θέση άμυνας. Δεν στεκόμαστε ενοχικά. Είναι κάλπικο το ερώτημα αν είμαστε υπέρ ή κατά της αξιολόγησης γενικά και αόριστα. Αλλά το κρίσιμο αυτή τη στιγμή είναι πως ο εκπαιδευτικός έχει ανάγκη από ουσιαστική στήριξη. Τόσο στο παιδαγωγικό του έργο, αυτό καθεαυτό, όσο και στους όρους με τους οποίους επιβιώνει. Γι' αυτό λέμε ότι ο αγώνας ενάντια στην αξιολόγηση, είτε την ατομική είτε την εσωτερική και εξωτερική, δεν μπορεί να είναι μονοθεματικός. Είναι δεμένος με τον αγώνα για τα εργασιακά μας δικαιώματα, για τον αγώνα για καλύτερους μισθούς, για να μπορούμε να ζούμε κάνοντας μόνο αυτό το οποίο έχουμε σπουδάσει και αγαπάμε. Χρόνια τώρα, μάλιστα, το Υπουργείο Παιδείας σερβίρει ως μοναδικό επιχείρημα για την ανάγκη για την αξιολόγηση ότι δεν υπάρχει καμία άλλη χώρα που να μην έχει σύστημα αποτίμησης. Φυσικά ο καθένας αυτό το γνωρίζει και η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, το γνωρίζει πως δεν είναι επιχείρημα. Αλλά αλήθεια, από τη σκοπιά των συμφερόντων των μαθητών και των εκπαιδευτικών, ποια είναι η διεθνής εμπειρία? Για όλα αυτά, μήπως δεν υπάρχει πείρα από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Αναφέρθηκε και πριν ο ομιλητής. Στη Γαλλία, τα σχολεία των φτωχών περιοχών, το μοναδικό μέτρο το οποίο έχουν στη διάθεσή τους είναι η δυνατότητα να μειώνουν την ύλη κατά 25%. Ενώ οι νέοι συνάδελφοι βρίσκονται υπό το καθεστώς γυρολόγου, φτάνοντας σε σημείο κάθε πρωί να μαθαίνουν σε ποιο σχολείο θα πάνε. Στην Αγγλία, εκεί πέρα που το πολλαπλό βιβλίο είναι θεσμός εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τα σχολεία των πιο φτωχών περιοχών διαλέγουν συγγράμματα και φύλλα αξιολόγηση χαμηλότερου επίπεδου. Τα παιδιά που προέρχονται από την εργατική τάξη έχουν περίπου 2,5 φορές μικρότερη πιθανότητα να παρακολουθήσουν με επιτυχία το πρόγραμμα που οδηγεί σε ιατρικές ή πολυτεχνικές σχολές. Στη Γερμανία, μόνιμη κρατική υπάλληλοι στα περισσότερα κρατήδια είναι μόνο τα στελέχη εκπαίδευσης. Στην πολυδιαφημιζόμενη Φιλανδία, τα τελευταία μόνο χρόνια έχουν κλείσει 2.500 σχολεία, περίπου 100 κάθε χρόνο. Στη μακρινή Αυστραλία, έγραφε ο συγγραφέας Ned Manning ότι οι συνάδελφοι εκεί που έχουν υπηρεσία από 5 έως 10 έτη, παρόλο που οι μισθοί είναι καλύτεροι, μαζικά οδηγούνται σε παραίτηση, γιατί δεν αντέχουν το γραφειοκρατικό φόρτο, την υπερεντατικοποίηση που τους έχει οδηγήσει η αξιολόγηση, τελικά να κάθονται όλη την ώρα και να συμπληρώνουν φόρμες, κουτάκια, εκθέσεις και να μην κάνουν αυτό το οποίο έχουν σπουδάσει και αγαπάνε. Να είναι αποσπασμένοι τελείως από την παιδαγωγική διαδικασία. Συναδέλφες και συνάδελφοι, είναι πασιφανές ότι ο μόνος δρόμος που έχουμε για να υπερασπιστούμε το δικαίωμα στη μόρφωση για όλα τα παιδιά, ενάντια στα σχέδια της κατηγοριοποίησης των σχολείων και της απαξίωσης του παιδαγωγικού μας ρόλου, είναι αυτός της κλιμάκωσης του αγώνα, της συσπήρωσης στις συλλογικές αποφάσεις του κλάδου ενάντια στην εσωτερική και εξωτερική αξιολόγηση και την ατομική αξιολόγηση, την ακόμα πιο μαζική συμμετοχή στην απεργία αποχή. Δεν μας φοβίζουν απειλές, τρομοκρατίες. Κάνουμε καθαρό ότι έχουμε τη δύναμη στα χέρια μας. Το έχει αποδείξει ο αγώνας που δίνουμε εδώ και 3 χρόνια. Είναι αυτό το οποίο λέω σε κάθε εκδήλωση, σε κάθε σύσκεψη, πως παρά το γεγονός ότι μπορεί μια κυβέρνηση να έχει τη δύναμη να ψηφίσει είτε με ισχυρή πλειοψηφία μέσα στη Βουλή ένα αντιλαϊκό νομοσχέδιο, είτε με διευρυμένη, που πολλές φορές το έχουμε δει,
και στο πρόσφατο παρελθόν, τελικά στο πεδίο της υλοποίησης ενός άδικου νομοσχεδίου, ενός αντιλαϊκού νομοσχεδίου, την τελευταία λέξη την έχει ο εργαζόμενος λαός, τα φτωχά λαϊκά στρώματα, που μπορούν με τον αγώνα τους, με την αποφασιστική τους πάλη, να βάλουν τη σφραγίδα στις εξελίξεις. Αυτό το πράγμα επιχειρούμε και εμείς αυτή τη στιγμή. Απέναντι σε όλα αυτά, λοιπόν, είναι φανερό πως χρέος μας είναι το κατά πόσο θα συμβάλλουμε ώστε οι εργαζόμενοι, η νεολαία, να βάλουμε εμπόδια σε τέτοιες αρνητικές εξελίξεις και να περάσουμε σε θέση επίθεσης για πιο βαθιές και ριζικές αλλαγές. Δεν μένουμε στατικοί, αλλά κοιτάμε το μέλλον. Και το μέλλον αυτό δεν μπορεί παρά να έχει ένα σχολείο που θα δουλεύει για την όσο το δυνατόν αρμονική ανάπτυξη των ικανοτήτων και της προσωπικότητας του παιδιού. Ένα σχολείο που θα οργανώνει την επαφή του νέου με όλες τις πτυχές του ανθρώπινου πολιτισμού. Που θα μπορεί το παιδί, ο νέος, να διευρύνει τις παραστάσεις του, τα ερεθίσματά του, που να μπορεί να γνωρίσει την αντικειμενική πραγματικότητα και να επιδράσει αυτή. Ένα σχολείο αποκλειστικά δημόσιο και δωρεάν που θα χωράει όλα τα παιδιά. Με σύγχρονες υποδομές, εργαστήρια, χώρους άθλησης και πολιτισμού, αναλυτικά προγράμματα που θα προάγουν την ολόκληρη μόρφωση. Ένα σχολείο στο οποίο θα έχει θέση ο πολιτισμός και η καλλιτεχνική δημιουργία. Ένα σχολείο με μόνιμους εκπαιδευτικούς, με μόνιμη εργασία, με μισθούς που θα του επιτρέπουν να ζουν με αξιοπρέπεια. Ένα σχολείο χώρος μόρφωσης, χαράς, ζωής και δημιουργίας, όπου οι έννοιες της κριτικής και της αυτοκριτικής, της συλλογικής και ατομικής βελτίωσης και ανατροφοδότησης, της ανατροπής των εργαλείων και των μορφών της εκπαιδευτικής διαδικασίας δεν θα επιβάλλονται με τη μορφή του ελέγχου και της επιβολής, αλλά θα δημιουργούνται εκ των έσω ως ανάγκες και προϋποθέσεις για τη βελτίωση της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Αυτό το σχολείο οραματιζόμαστε. Και με τους αγώνες μας έχουμε βαθιά πεποίθηση ότι μπορούμε να το επιβάλλουμε ακόμα και στη βαρισιμονιά την οποία οι κυβερνήσεις θέλουν για μια ζωή να μας φέρουν. Εμείς νομίζουμε και έχουμε χρέος απέναντι στα παιδιά μας, στη νέα γενιά, για να μπορούμε να τα κοιτάμε στα μάτια, ότι πρέπει να δώσουμε τον καλύτερο μας εαυτό μαζί με τους γονείς, μαζί με τους εργαζόμενους, να τους βγάλουμε τελικά ψεύτες και να διεκδικήσουμε αυτά που είναι αναγκαία στο σήμερα για τη μόρφωση, τη δουλειά με δικαιώματα, για την ίδια μας τη ζωή. Να είστε καλά, καλή δύναμη.